Το βάλε. Ναι. Γεια σας. Θα ήθελα να παραγγείλω 4 ντόνατ. Θέλω ένα σαλίγαρο μήλο κανέλα. Ένα με μήλο κανέλα. Από γεμιστά τι έχετε? Ναι. Ανανά, όχι, δεν θέλω. Έχετε? Όχι, εντάξει, δεν θέλω έτσι αλλιώς, εντάξει. Μπανάνα, λεμόνι και σοκολάτα είπατε, όχι, και κρέμα. Δεν έχει βατόμουρο, ρε φίλε. Τι άλλο έχει? Μπανάνα, λεμόνι και κρέμα. Μπανάνα. 2. Όχι, ένα βατόμουρο και ένα μπανάνα. Δεν έχει Φάουλα. Τίποτα, όχι, αυτό που σου είπα. Τι έχουνε, ρε. Τι υπάρχει σε μένα να με γυρανάσω. Με το μήλο κανέλα. Ωραία, άλλο ένα μήλο κανέλα. Και ένα με μπανάνα. Και άλλο ένα ομένη, για να το κάνω 4. Τι γεμιστό να πάρω τώρα? Ποιος ένα? Κρέμα βάλτε, κρέμα. Βάλτε κρέμα. Όχι. Μάλιστα, ναι. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Καλή νύχτα. Ρε μαλάκα.